Γεια σας, καλημέρα, πώς είστε, καλό Σαββατοκύριακο. Λοιπόν, το φυτάκι αυτό είναι στα ελληνικά. Σήμερα έχουμε την σύνοδο ήλιου-σύριου, ο κεντρικός πνευματικός ήλιος, και εισερχόμαστε επισήμως στις έντονες ενέργειες που πάντα κάθε χρόνο, αλλά ιδιαίτερα αυτόν τον Ιούλιο, θα οδηγήσουν στην πύλη των Λεόντων και στην έκλειψη, στο κλείσιμο της πύλης στις 12 Αυγούστου. Το βιντεάκι αυτό δεν είναι αστρολογικό. Είναι ένα γενικό βίντεο, ένα γενικότερο βίντεο που θα το αναβάσω και στο κανάλι και περιέχει μία γενικότερη, αν θέλετε, δεν θα την ονόμαζα ενημέρωση, γιατί τα θέματα για τα οποία θα μιλήσω δεν τα μοιράζομαι από άποψη ειδικότητας. Δηλαδή, δεν είμαι γιατρός, δεν είμαι διατροφολόγος, σας μοιράζομαι όμως την προσωπική μου εμπειρία μέσα από την αυτογνωσία που συνδέεται με πολλά επιστημονικά περιστατικά, με πολλά πραγματικά περιστατικά, με τις εξετάσεις μου που είναι, αν θέλετε, και η δική μου απόδειξη, και με πολλά άλλα που θα καταλάβετε στην πορεία ακούγοντας το βίντεο, αρκεί να έχετε την θέληση και την υπομονή να φτάσετε στο τέλος, βεβαίως αν σας ενδιαφέρει έτσι. Λοιπόν, το βιντεάκι αυτό αναφέρεται στο τι ονομάζουμε, μάλλον τι καλύπτει ο όρος αυτογνωσία. Το κανάλι μου μπορείτε να το βρείτε στο YouTube. Έχει τον τίτλο Holistic Healing, ολιστική θεραπεία. Και μέσα στον τίτλο του που είναι στα αγγλικά περιέχει τη λέξη all, που σημαίνει κουκουβάγια, που είναι, όπως όλοι ξέρουμε, το σύμβολο της Σοφίας και το σύμβολο της Θεάς Αθηνάς, η οποία είναι από το Σύριο και είναι ανώτερη δασκάλα στα πανεπιστήμια του Σύριου, για όσους δεν το ξέρετε. Αλλά είτε το ξέρετε, είτε το αποδέχεστε, είτε το πιστεύετε, δεν έχει καμία σημασία πάλι για το περιεχόμενο του βίντεο, γιατί το βίντεο αυτό δεν προτίθεται να μιλήσει με δογματικό τρόπο, όπως σχεδόν μιλάνε όλοι πια στην Ελλάδα, σαν να κατέχουν το προνόμιο του Θεού. Εγώ ξέρω και κανείς άλλος πέρα από μένα. Εντάξει. Όποιος λοιπόν κάνει αυτογνωσία, χρειάζεται να γνωρίζει ότι ο εαυτός, με κεφαλαίο αυτό που ονομάζουμε awareness, consciousness, συνείδηση, δεν είναι αυτό που βλέπουμε στο φυσικό σώμα. Όμως, το φυσικό σώμα είναι ο οίκος του ενσαρκωμένου πνεύματος. Παρακολουθώ τα τελευταία χρόνια και επιτρέψτε μου, ειδικά τα 2-3 τελευταία χρόνια, με τεράστια σφοδρότητα, γιατί πίσω από αυτό κρύβεται όπως πάντα το κέρδος, ιδιαίτερα στην Ελλάδα. Άνθρωποι να ξεκινάνε σελίδες στο Facebook και να διαφημίσουν στην ουσία τον τρόπο διατροφής τους, τα προϊόντα τους, τα βοηθήματα, τα supplements, όλα αυτά. Και να προτείνουν, ξαναλέω, δογματικά, ότι αυτοί κατέχουν το κοκαλάκι της νυχτερίδος, ότι έχουν βρει τον τέλειο τρόπο να δαμάσουν το σώμα τους. Εδώ λοιπόν θα πω δύο πολύ βασικά πράγματα. Πρώτον, από τα αρχαία Ασκληπιεία, για όσους από εσάς το γνωρίζετε ή για όσους δεν το γνωρίζετε μπορείτε να το ψάξετε,
η θεραπεία της ψυχής που ανατίθεντο στον Ασκληπιό, το γιο του Απόλλωνα, ερχόταν μέσα από πάρα πολλές τεχνικές, οι οποίες είναι ενδεικτικές και στη σημερινή εποχή, ότι η θεραπεία ενός ανθρώπου είναι ολιστική. Στα αρχαία Ασκληπία, λοιπόν, οι ιερείς εφάρμοζαν πολλούς τρόπους. Ένας από αυτούς ήταν η μουσική. Τι είναι η μουσική? Η μουσική δεν είναι να ακούσεις χασαποσέρβικα, ούτε να πας στα μπουζούκια. Γιατί ο τόνος αυτής της μουσικής οδηγεί τα κατώτερα ένστικτα. Πουθενά στο βίντεο δεν θα σας πω τι να κάνετε, γιατί δεν είναι αυτή η πρόθεσή μου και γιατί προσωπικά δεν με ενδιαφέρει τι θα κάνετε. Δηλαδή, δεν κερδίζω κάτι εγώ από αυτό. Έτσι. Δεν είναι σελίδα εδώ για να κερδίσουμε κάτι. Λοιπόν, ο ήχος, λοιπόν, μάλλον το frequency, η συχνότητα αυτών των ήχων πηγαίνει εντελώς στα ένστικτα τα ζώδη, γι' αυτό το λόγο και ζητάει αλκοόλ, γι' αυτό το λόγο και κοιμίζει, γι' αυτό το λόγο και εξαγριώνει ή εκτονώνει. Αλλά στην ουσία είναι αντίδραση και όχι δράση. Δηλαδή, όχι σοφή θέση. Η μουσική, λοιπόν, που πεζόταν στα Ασκληπία έρχονταν μέσα από τη λύρα και μέσα από ιδιαίτερα όργανα και ιδιαίτερους ήχους που οι ιερείς γνωρίζαν. Επίσης, χρησιμοποιούσαν το θέατρο ως τέχνη που θα μπορούσε πολύ απλά να το πούμε σήμερα η συστημική αναπαράσταση και η δραματοθεραπεία, στην οποία πολύ πηγαίνετε και καλά κάνετε, για να μπορείτε να δείτε τα pattern που εκτιλήσονται στη ζωή σας, τα οποία είναι θεατρικές αναπαραστάσεις που παίζετε με τους ανθρώπους γύρω σας, επειδή στην ουσία έχετε αναλάβει κάποιο ρόλο και έχετε δώσει κάποιο ρόλο σε αυτούς, του θήτη, του σωτήρα σας, του οποιοδήποτε. Επίσης, τα αρχαία Ασκληπία είχαν την υπνοθεραπεία και στον ύπνο τους λέγανε στους θειασότες των Ασκληπίων, στους ασθενείς, ότι θα έρθει ο Θεός Ασκληπιός υπό τη μορφή φιδιού, το σύμβολο του Ασκληπιού, αλλά και το σύμβολο της σοφίας και της μεταμόρφωσης. Και οι ιερείς ανάλογα με αυτό που θα ερμηνεύαν τα όνειρα, το οποίο αιώνες αργότερα ο Γιούγκ και ο Φρόιντ φέραν στην ανθρωπότητα ως μέρος της ψυχολογίας και της ψυχοθεραπείας. Και τέλος, βέβαια, χρησιμοποιούσαν τα χιλιάδες βότανα που η ελληνική γη παρήχε και που θα θεραπεύανε το φυσικό φορέα, το σώμα. Η θεραπεία, λοιπόν, του ανθρώπου και βέβαια το φως, το οποίο ήταν πάρα πολύ έντονο στα Ασκληπία, καθώς ήταν φτιαγμένα σε συγκεκριμένα μέρη όπου υπήρχαν ιερές γεωμετρίες και λαμβάνανε το φως από τις ενεργειακές πύλες και ιδιαίτερα από το Σύριο. Στις μέρες μας, λοιπόν, που βεβαίως έχουμε την επιστήμη και την ιατρική και καλώς την έχουμε, τα πάντα εξακολουθούν όμως να είναι ολιστικά. Προσέξτε όμως, στην εποχή μας τα πάντα έχουν εκχυδαϊστεί, πράγμα που δεν υπήρχε τότε, γιατί υπήρχε το φως, λόγω του κέρδους, του χρήματος. Και μέσα από εκεί, μέσα από αυτό το δρόμο, η ανθρωπότητα δέσμευσε τα κατώτερα τσάκρα, το πρώτο, το δεύτερο και το τρίτο κέντρο, που είναι τα ζωώδη, τα ανθρώπινα μέρη στο σώμα μας, και για το φόβο επιβίωσης άρχισε να πουλάει, να το πω χαρακτηριστικά όπως το λέει ο Γκέτε, την ψυχή στο διάβολο,
μόνο που το χρήμα δεν είναι διάολος, είναι απλά έλλειψη συνείδησης του γιατί θέλεις τόσο πολύ χρήμα, που είναι η απληστία, άρα η έλλειψη του φωτός και της συνειδητότητας, όπου ο καθένας μπορεί να πουλάει οτιδήποτε, ακόμα και όταν έχει καλή πρόθεση ότι εγώ θα σου πω η Φωτεινή τον καλύτερο τρόπο για να σε σώσω, ενώ στην ουσία η ολιστική σας φροντίδα εναπόκειται σε εσάς όταν γνωρίσετε τις ακτίνες σας, όταν κάνετε την αυτογνωσία σας και όταν ακολουθήσετε τι σας λέει το σώμα σας. Και να επιφέρετε μία ισορροπία χρησιμοποιώντας την αυτογνωσία και τη σύγχρονη ιατρική, όλα σε ένα μέτρο, δομώντας μία σχέση εμπιστοσύνης, πρωτίστως με το σώμα σας, αλλά και με τη βαθιά σας ενημέρωση για το τι είναι τι. Έχετε δηλαδή την ευθύνη της ζωής σας. Θα μου πεις, μα φυσικά πάω στο γιατρό και ρωτάω. Μα δεν είναι μόνο ο γιατρός να ρωτήσεις. Πρέπει να αρχίζεις να κάνεις επαφή και να ακούς το σώμα σου. Πρέπει να ακούς τον εαυτό σου. Αν ας πούμε εσύ λες έχω ντέρτια και θα πάω στα μπουζούκια, δεν ακούς κανένα αυτό. Ακούς τον πόνο που κλαίει. Που λέει είμαι το θύμα, με πρόδωσε τάδε, είναι το έρωτας, ο πάθος μου και τέτοιες ανοριμότητες. Για να μην πω τίποτα άλλο. Από την άλλη πλευρά, το να λες ότι εγώ θα ακολουθήσω την τάδε διατροφή και την τάδε διατροφή, γνωρίζεις πολύ καλά ότι η διατροφή που είναι, από την οποία εξαρτάται άμεσα κατά το μυαλό σου, η επιβίωσή σου στο φυσικό σώμα, είναι κατεξοχήν αυτό που ελέγχεται. Και είναι μέρος ενός εθιστικού μοντέλου. Είτε έτσι, είτε αλλιώς. Όμως, μέσα από την διατροφή, δεν εγγυάται κανείς ότι έχει αναπτύξει το μυαλό του. Δηλαδή, όποιος είναι αδύνατος, λεπτός, η λέξη αδύνατος δεν μου αρέσει γιατί είναι χωρίς δύναμη, το α το στεριστικό και δύναμη. Όποιος λοιπόν είναι λεπτός, δεν σημαίνει ότι είναι φωτισμένος. Όποιος είναι με περισσότερα κιλά, δεν σημαίνει ότι είναι βούρλο. Ούτε και ζητάει σωτηρία, ότι και καλά τρώει συναισθηματικά. Γιατί μπορεί να το χρειάζεται. Γιατί δεν έχει κανέναν άλλο να τον καταλάβει. Άρα, η αυτογνωσία σημαίνει αυτό που λέει η λέξη. Γνωρίζω τον εαυτό μου. Όταν γνωρίζω τον εαυτό μου, ο εαυτός μου θα αρχίσει σταδιακά να μου δείχνει και εγώ θα δομήσω σχέση με τον εαυτό μου και εγώ θα εμπιστεύομαι τον εαυτό μου, ώστε να μπορούμε να βαδίσουμε μαζί και εγώ να ακούω αυτό που μου λέει σε σχέση με το τι είναι καλό για μένα ή να μην ακούω. Έτσι. Στα χρόνια της πανδημίας λοιπόν, είχα την σαφή καθοδήγηση να κάνω ένα τεστ DNA. Το τεστ DNA λοιπόν που έκανα, που το έκανε σε βιολόγο, σε κανονικό ιατρικό εργαστήριο, αποκάλυψε σε μένα όσα εγώ ένιωθα στο σώμα μου ότι είναι η αλήθεια μου, που όμως λόγω του ότι δεν είχα εκπαιδεύσει, εγώ προσωπικά είναι η δική μου ευθύνη, δεν είχα εκπαιδεύσει και δεν είχα ακονίσει την δύναμη της θελήσεώς μου να εμπιστεύομαι εμένα, όχι να είμαι ξεροκέφαλη, άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Να έχω εμπιστοσύνη λοιπόν στον εαυτό μου και να μην παρασύρωμαι από τον έναν και τον άλλον, αλλά κυρίως από τα ψυχολογικά παιχνίδια που με κρατούσαν δέσμια σε σχέσεις που δεν ήταν σχέσεις αλήθειας, θα ήξερα από χρόνια τι είναι καλό για μένα. Θα σας πω ενδεικτικά ότι, δεν θα σας πω όλο το DNA μου, αλλά θα σας δώσω παράδειγμα για να καταλάβετε και το νόημα αυτού του βίντεο. Θα σας πω λοιπόν ότι το βιντεάκι έλεγε, γιατί ήταν και συμπεριφορικό, γιατί ο τρόπος που ζούμε και ο τρόπος ας πούμε που γυμναζόμαστε ή ο τρόπος που τρεφόμαστε, έχει να κάνει με την προσωπικότητά μας. Αυτό βέβαια, όταν αργότερα έμαθα
το συνδύασα όταν είχα τα αποτελέσματα εννοώ του DNA, γι' αυτό σας είπα το ολιστικό, και ήξερα και τις ακτίνες μου, ο κύκλος έκλεισε γιατί ήξερα μέσω των δικών μου προσωπικών 7 ακτίνων, ήξερα γιατί έκανα αυτό που έκανα. Παράδειγμα λοιπόν, στο DNA λοιπόν τεστ έλεγε ότι η προσωπικότητά μου δεν χρειάζεται επιβεβαίωση από κανένα. Ήξερα πολύ καλά τι έκανα. Όμως, επειδή δεν είχα αναπτύξει αυτό το κομμάτι μου και η μεγαλύτερη σπουδή επιστήμη που είχα ήταν η αυτογνωσία, πέμπτη ακτίνα, που είναι η ακτίνα του εγρηγορότος της Ελλάδος, με οδήγησε να ψάχνω τον εαυτό μου και να καταλάβω ότι εγώ έπρεπε να ακολουθώ εμένα και να μην ζητώ επιβεβαίωση. Έλα όμως που το ψυχολογικό προφίλ πάρα πολλών και εμού συμπεριλαμβανομένης πριν χρόνια, όχι τώρα, με έκανε να ακούω τον ένα και το άλλο γιατί ήθελα να είμαι μέρος ενός συνόλου. Ενώ κανονικά έπρεπε να ακούω μόνο τον εαυτό μου, που αργότερα το 2020, μετά από 23 είμαι τώρα, μείον 6, μετά από 17 χρόνια ήδη αυτογνωσίας τότε, που παρεπιπτόντως το 17 είναι και κοντά στην ενηλικίωση και είναι και το αστέρι στην Ταρό που είναι ο υδροχόος, το ζώδιό μου, πήρα την επιβεβαίωση, ότι δεν χρειαζόμουν επιβεβαίωση, άρα έπρεπε να ακολουθώ εμένα. Το δεύτερο στοιχείο που έδειξε το DNA είναι ότι ο σκελετός μου χρειάζεται μόνο λίγο περπάτημα, το 30% περπάτημα, το οποίο είναι να περπατάω ας πούμε 2 φορές την εβδομάδα και 3/4 μια ώρα είναι αρκετή, και το 70% είναι μυϊκή ενδυνάμωση. Και τότε βέβαια κατάλαβα, γιατί εγώ μολονότι έχω κάνει 4-5 χρόνια γιόγκα, μολονότι έκανα μετούς στην πιλάτες, αλλά όλοι λέγανε μα οι πιλάτες είναι καλές, και πολλά άλλα, και μόνο το Tai Chi με βοηθούσε γιατί εναρμόνιζε το σώμα μου και μου έδινε ενδυνάμωση. Κατάλαβα γιατί το σώμα μου με πήγαινε εκεί που έπρεπε και όχι να ακούω ότι ακολούθα τους τάδε. Βέβαια, στα χρόνια που ήμουνα σε πολλά yoga retreats είδα ότι το 70% των γυναικών ενδιαφερόντουσαν μόνο αν κάνουν ωραίο σώμα και καθόλου για το μυαλό τους ή για τα συναισθήματά τους. Τους ήταν αρκετό που είχαν ένα ωραίο σώμα να το δείξουν. Δεν θα χρησιμοποιήσω την έκφραση, να το πουλήσουν. Το τρίτο που έδειξε το DNA ήταν ότι, γιατί το DNA σου δείχνει και προδιάθεση για διάφορες ασθένειες. Έλεγε λοιπόν ότι θα έπρεπε να προσέχω πολύ το θέμα της καρδιάς, γιατί έχει να κάνει με τα συναισθήματα, και δεν θυμάμαι αν έδειχνε και κάτι άλλο, νομίζω καρδιά και το κυκλοφοριακό. Προσέξτε τώρα. Ο άξονας λέοντα υδροχόου στον οποίο ανήκω είναι το αίμα κυβερνάται από τον υδροχόο και η καρδιά από το λέοντα. Και στην καρδιά, όταν αργότερα εγκατέστησα την μονάδα μου, που υπάρχει ένα ιερό τρίγωνο στην εσωτερική αστρολογία, όλες οι εξετάσεις μου στην καρδιά ήταν ok και το κυκλοφορικό μου. Γιατί οδηγήθηκα από μόνη μου και από ένστικτο να παίρνω συνέχεια μαγνήσιο, το οποίο βοηθάει πάρα πολύ την καρδιά και είναι κάτι το οποίο αργότερα επιβεβαίωσα από την παθολόγο μου την υδροχοΐνα που μου είπε Φωτεινή, παίρνω το για όλη σου τη ζωή. Δεν παθαίνεις τίποτα, αλλά κάνει καλό στην καρδιά. Πού θέλω να καταλήξω? Θέλω να καταλήξω ότι όταν θα πάρετε την ευθύνη της ζωής σας στα χέρια σας και δόξα τω Θεώ, ουρανός τους διδήμους σήμερα με σύνοδο με Άρη, η εσωτερική αστρολογία λέει ότι ο Άρης κυβερνά το σώμα μας. Όταν πάρετε τη ζωή στα χέρια σας και πραγματικά μελετήσετε και σταματήσετε να είστε ακόλουθοι σελίδων που ο καθένας λέει τη δική του προσωπική εμπειρία και καλά κάνει.
Καλά κάνει. Όμως, αν ξέρατε ακτίνας, θα ξέρατε ότι η Ελλάδα έχει έκτη ακτίνα στο συναίσθημα, η οποία έχει παρέλθει και η οποία δημιουργεί δόγμα. Δόγμα λοιπόν δεν είναι κανένας. Κανένας. Και ο νομπελίστας γιατρός δεν είναι δόγμα. Προχτές ανέρτησε ένα άρθρο από την Athens Voice που έλεγε ότι οι γιατροί, οι ψυχίατροι πλέον, συνταγογραφούν μουσική. Φαντάζομαι, όχι χασαποσέρφικα και ζεμπέκικα για να γίνεις καλός, αλλά υψηλές συχνότητες μουσικής για να φτιάξεις το νευρικό σου σύστημα. Επίσης, ρεφλεξολογία κάνουν σε όλα τα νοσοκομεία στις Ηνωμένες Πολιτείες και άλλα πολλά. Το τι ταιριάζει στον καθένα θα το βρει μόνος του μέσα από τις ακτίνες του, τα gene kit τους, το human design του και το τέταρτο και το κυριότερο μέσα από το προσωπικό του βάδισμα στη ζωή. Δηλαδή, μέσα από την προσωπική του εμπειρία, όταν ακούει πραγματικά το σώμα του και δεν γίνεται μιμητής του διπλανού του. Αν δηλαδή ο διπλανός του φοράει την μπλούζα ανάποδα, να το κάνω κι εγώ. Αν ο διπλανός του κοιμάται 3 ώρες, να το κάνω κι εγώ. Αν ο διπλανός του δουλεύει 65 ώρες, θα το κάνω κι εγώ. Το πόσο ο διπλανός βγάζει λεφτά, θα το κάνω κι εγώ. Και όλα τα συμπαραμαρτυρούμενα που οδηγούν σε ένα dead end, σε ένα διέξοδο, που όχι μόνο δεν είναι αυτογνωσία, αλλά είναι κάτι εντελώς ανάποδο και το χειρότερο, είναι αυτοκτονία. Είναι αυτοκτονία. Το να ακούς οτιδήποτε έρχεται μπροστά σου. Το λέμε στην Ελλάδα, ό,τι του φανεί, του λολοστεφανεί. Οπότε, μέσα από αυτό το βιντεάκι, η πρόθεσή μου είναι να καταστήσω σαφές ότι η ολιστική θεώρηση του εαυτού είναι όλα μας τα σώματα. Είναι το φυσικό μας σώμα που είναι ο φορέας μας, είναι το αυτοκίνητό μας. Όμως, όταν μπαίνετε στο αυτοκίνητο, μπαίνετε ως οδηγός. Το αυτοκίνητο και τη Lamborghini να έχετε, αν το μυαλό σας δεν είναι με τα σωστά σας, ή θα τη στουκάρετε, ή που δεν θα ξέρετε και δεν θα έχετε βενζίνη να την τροφοδοτήσετε, ή πολλά άλλα. Άρα, χρειάζεται να γνωρίζετε το φυσικό σας σώμα, την ακτίνα του φυσικού σας σώματος, το συναισθηματικό σας πεδίο, το νοητικό σας πεδίο και το ψυχικό σας πεδίο. Και να αφιερώνετε χρόνο μέσα σε όλα αυτά που κάνετε, ανάλογο αυτών των σωμάτων. Δηλαδή, αυτό που λέγανε και οι ιερείς, στη ζωή μας πρέπει να υπάρχει χώρος για το φυσικό μας σώμα, για το συναισθηματικό μας σώμα που είναι η μουσική, η τέχνη, η άσκηση. Πρέπει να υπάρχει το νερό, πρέπει να υπάρχουν οι σχέσεις που δομούνται στο αστρικό πεδίο πρώτα και μετά στο φυσικό πεδίο, αλλά κυρίως στην υδροχοϊκή εποχή οι soul tribes, δηλαδή με αυτούς με τους οποίους έχετε τις ίδιες ακτίνες, αυτό που εσείς στην καθημερινότητά σας λέτε πια δεν ταιριάζουμε, είναι πολύ απλά, δεν μιλάτε την ίδια γλώσσα ακτίνων. Και το επόμενο στάδιο είναι να βρείτε τον πραγματικό σας σκοπό σε αυτή τη ζωή, ο οποίος εκδηλώνεται μέσα από την ακτίνα της μονάδας σας και μέσα από την ακτίνα του νου σας. Δεν είμαστε στο 1930, ούτε στο 1960, ούτε καν στο 2000. Είμαστε στο 2026, στο δεύτερο εξάμηνο και βαδίζουμε σε μια άλλη εποχή που δεν ζητάει μόνο άλλα μυαλά. Ζητάει άλλη μηχανική στο σώμα, ζητάει άλλη περπατησιά και δεν θα μπορέσουμε να ζήσουμε, γιατί δεν χρησιμοποιώ τη λέξη επιβίωση, δεν θα μπορέσουμε να ζήσουμε όμορφα αν δεν κάνουμε upgrade, αν δεν αναβαθμίσουμε όλα μας τα συστήματα και όχι μόνο το φυσικό. Καλό Σαββατοκύριακο,
Ελπίζω να φάνηκε και χρήσιμο αυτό το βιντεάκι. Θα το ανεβάσω στο YouTube με περισσότερες λεπτομέρειες. Καλή συνέχεια σε όλους.